15 ημέρες πριν την προσφυγή στις κάλπες, με τους πολιτικούς αρχηγούς να περιοδεύουν ανά την Ελλάδα. Σαφέστατο άνοιγμα στους αναποφάσεις τους, τους οποίους κάλεσε να δώσουν τη νίκη στο Πασόκ, έστειλε από το Ηράκλειο της Κρήτης ο Ευάγγελος Βενιζέλος. Ο πρόεδρος του Πασόκ επισήμανε την κρισιμότητα της εκλογικής αναμέτρησης του Μαΐου και ζήτησε να είναι το Πασόκ πρώτο κόμμα, ώστε να γίνει ο καταλύτης των όποιων πολιτικών εξελίξεων. Το στίγμα της κυβέρνησης που θα σχηματίσει την επομένη των εκλογών έδωσε από την Άρτα ο Αντώνης Σαμαράς, ο οποίος επέμεινε στο θέμα της ανάπτυξης λίγο πριν παρουσιάσει το οικονομικό πρόγραμμα της Νέας Δημοκρατίας. Μήνυμα στο λαό να μην κάνει πίσω και να μην υποκύψει στα τρομοκρατικά διλήμματα του Πασόκ και της Νέας Δημοκρατίας, έστειλε η Αλέκα Παπαρίγα μιλώντας στη Νέα Ιωνία. Στον Εύρο περιοδεύει σήμερα ο πρόεδρος των Ανεξάρτητων Ελλήνων, Πάνος Καμένος. Χθες το πρωί, ο πρόεδρος του Πασόκ έδωσε σειρά προτάσεων ώστε να περιοριστεί η ακρίβεια και να προστατευτεί το εισόδημα των νοικοκυριών, ενώ ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας από τα Γιάννενα έδωσε τις προτάσεις του για να στηριχθούν οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Η Αλέκα Παπαρίγα από τη Νέα Ιωνία άσκησε έντονη κριτική στα δύο μεγάλα κόμματα. Ο Γιώργος Καρτζαφέρης ανακοίνωσε τα ψηφοδέλτια του κόμματός του, ενώ ο Αλέξης Τσίπρας από τα Χανιά παρουσίασε το πρόγραμμα του κόμματος για την ανασυγκρότηση της οικονομίας και της κοινωνίας. Να αλλάξουμε θέμα. Χιλιάδες εργαζόμενοι στα ναυπηγεία Σκαραμαγκά και στο Πέραμα δούλεψαν την Τετάρτη που μας πέρασε και θα ξαναπάνε για δουλειά την Τρίτη, αφού η ιδιοκτησία εφαρμόζει ένα ακραίο μοντέλο της εκπεριτροπής απασχόλησης. Εργασία μόνο μία ημέρα την εβδομάδα. Χιλιάδες είναι τα περιστατικά κλοπών στα δημόσια νοσοκομεία. Καθημερινά άγνωστοι αφαιρούν από γιατρούς, ασθενείς αλλά και τους συγγενείς τους πορτοφόλια και προσωπικά αντικείμενα, παρά το γεγονός ότι υπάρχουν φύλακες στα νοσηλευτικά ιδρύματα. Εκπρόσωποι των υγειονομικών περιφερειών προσανατολίζονται τώρα στη χρήση καμερών στους χώρους των νοσοκομείων. Με έκπτωση έως και 20% θα μπορούν να αγοράζουν προϊόντα από τις λαϊκές στα μέλη των ΚΑΠΗ του Δήμου Θεσσαλονίκης. Το μέτρο θα αρχίσει να εφαρμόζεται από τα μέσα Μαΐου και αφορά σε 15.000 συμπολίτες μας. Θα φερθούμε εκτός συνόρων με απεργίες. Στο τέλος Απριλίου απαντούν στην Ισπανία τα συνδικάτα στην απόφαση της κυβέρνησης να προχωρήσει σε νέες περικοπές ύψους 10 δισεκατομμυρίων ευρώ από την υγεία και την παιδεία. Στην Ιταλία παρέλυσαν οι συγκοινωνίες στη Ρώμη, με τους εργαζόμενους να απεργούν και να πραγματοποιούν πορεία κατά των αλλαγών στα εργασιακά. Στη Γαλλία, με την οικονομία πρώτο θέμα στην ατζέντα, οι πολίτες ετοιμάζονται να προσέλθουν στις κάλπες για να εκλέξουν νέο πρόεδρο. Στο χώρο της ιατρικής, κάπνισμα, κακή διατροφή και άγχος είναι οι βασικές αιτίες της αύξησης των καρδιαγγειακών νοσημάτων. Σε αυτό το συμπέρασμα κατέληξαν οι γιατροί που συμμετείχαν στο δεύτερο ελληνοτουρκικό καρδιολογικό συνέδριο που πραγματοποιείται στη Θεσσαλονίκη, στο οποίο τέθηκαν επιτάπητος τα κοινά επιδημιολογικά χαρακτηριστικά των δύο λαών. Η τελευταία αγωνιστική στη Super League με κοινή ώρα έναρξης των αγώνων στις 7 το απόγευμα. Κέρκυρα, Εργοτέλης και Πανετολικός θα παλέψουν εκτός έδρας για την παραμονή στην κατηγορία. Οι δύο από τις τρεις αυτές ομάδες θα ακολουθήσουν τη Δόξα Δράμα στη δεύτερη εθνική κατηγορία.